Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Μου φαίνεται αιώνας από τότε που ανέβασα το τελευταίο vlog. Και αυτό γιατί αποφάσισα να κάνω ένα μικρό διάλειμμα από τα vlogs. Θα το συζητήσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο, ίσως σε κάποιο Q&A για το πώς αισθάνομαι σε αυτή τη φάση της ζωής μου για το YouTube και για τα vlogs που τραβάω τα εβδομαδιαία. Σήμερα όμως θα είναι μια γεμάτη ημέρα. Θα σας πάρω μαζί μου στην ουσία σε μία μέρα δουλειάς για εμένα, μία μέρα δηλαδή που θα δημιουργήσω υλικό, οπότε θα πάμε σε πολύ όμορφα μέρη, πολύ aesthetic καφές, μαζί με την Ιωάννα που με βοηθάει πάρα πολύ γιατί και αυτή κάνει την ίδια δουλειά με εμένα και θα δημιουργήσουμε υλικό. Βασικά σε 20 λεπτά έρχεται η Ιωάννα, οπότε πρέπει να βιαστώ και θα τα πούμε σε λίγο. Πριν όμως φύγω να σας δείξω λίγο τι φοράω. Λοιπόν, φοράω αυτή την μπλούζα την οποία την έχω πάρει από Zara. Το σακάκι είναι Massimo Dutti, το οποίο μου δίνει πάρα πολύ ωραίο vibe και μου αρέσει τέτοιου είδους σακάκια, είναι λινό. Και από κάτω φοράω ένα jean παντελόνι, το οποίο το είχα πάρει από Mind Your Style. Υπέροχα υλικά, πρότεϊν και λεμόνι και αυτές εδώ οι μπαλίτσες είναι πολύ ωραίες. Αυτή η συγκεκριμένη είναι με coconut και έχουμε και άλλες γεύσεις εδώ, τόξ. Εδώ έχουμε βασιλικούς χουρμάδες. Έχω να σας δείξω και τις πάστες που θέλω, λιώνω, σβήνω. Τέλειο αυτό με τα μακαρούς. Την επόμενη φορά θα επιλέξω κάτι τέτοιο να δοκιμάσω. Τώρα έχουμε έρθει στο Όστον για φαγητό. Ιωάννα, πού λες να κάτσουμε, μέσα ή έξω? Εγώ λέω μέσα καλύτερα γιατί θα έχει κλιματισμό. Κάνουμε μια φωτογράφηση για την Ιωάννα και μετά θα βγάλει και εμένα. Για άλλο να τις δεις. Σε λίγο και τη διακόσμηση, είναι πάρα πολύ όμορφη και το πιάτο, οι λεπτομέρειες, εδώ πέρα τα μαχαιροπύρουνα. Ειδικά τα πιάτα. Ωραία τα τερπεζοκαθίσματα. Αυτό είναι το ορεκτικό που πήραμε, είναι ψητά λαχανικά και τώρα περιμένουμε και το κυρίως πιάτο. Και το κυρίως που πήραμε είναι αυτή η γαριδομακαρονάδα. Φαίνεται τέλεια και πάρα πολύ νόστιμη. Γενικά, ό,τι πήραμε είναι πολύ νόστιμη. Κέρασαν και αυτό το λιμοντζέλο και την Ιωάννα την κέρασαν ένα εσπρεσάκι, είναι τόσο cute το ποτήρι και γράφει την επωνυμία
πανέμορφος. Έχει εδώ και 10 λεπτά που γύρισα στο σπίτι και το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να βάλω πιτζάμες. Ήταν μια πολύ κουραστική μέρα σήμερα για μένα, παρόλο που κάναμε λίγα πράγματα. Δεν κάναμε πάρα πολλά, αλλά ήταν γεμάτη μέρα. Και μιας και είμαι μόνη μου στο σπίτι, σκέφτηκα να σας δείξω κάποια πράγματα που παρέλαβα το τελευταίο καιρό ή που αγόρασα. Οπότε πάμε να σας τα δείξω. Το πρώτο που αγόρασα με δικά μου χρήματα και σας το έδειξα είναι αυτό το blazer από Massimo Dutti, το οποίο ήταν και limited edition. Και είναι ένα λινό blazer, μου αρέσει πολύ να επενδύω σε καλά κομμάτια, ποιοτικά κομμάτια και δεν το μετανιώνω, γιατί ήταν ένα κομμάτι που άξιζε και θα φορέσω για πάρα μα πάρα πολύ καιρό. Το επόμενο που θα σας δείξω είναι ένα PR που μου ήρθε από την εταιρεία Hecamol. Είναι αυτό εδώ πέρα το σατέν ύφασμα, το οποίο έχει τέλεια λεπτομέρεια εδώ πέρα. Και είναι πολύ άνετο, είτε το φοράς στο σπίτι είτε και έξω. Αυτό το πράσινο φόρεμα, πάρα πολύ ωραίο. Έχει λεπτομέρειες, έχει σχισίματα, μακρύ μανίκι και νιώθεις πολύ άνετα με αυτά όταν τα φοράς, γιατί είναι πολύ αέρινα φορέματα. Μετά διάλεξα αυτό το σμαραγδί, το οποίο μπορεί να φαίνεται και μαύρο, αλλά είναι σμαραγδί, πολύ ωραίο βελούδινο φόρεμα. Θα είναι τέλειο για το χειμώνα και νομίζω ότι είναι ένα κλασικό κομμάτι που δεν θα βγει καθόλου από τη μόδα. Και τέλος ένα φόρεμα, θα το έλεγα κυρίως φόρεμα εξόδου, το οποίο έχει διαφάνειες στα μανίκια και έρχεται κάτω και σουρώνει, είναι μαύρο. Αυτά από το PR που πήρα από το Hecamol. Το επόμενο προϊόν που πήρα είναι από την εταιρεία Fenty Skin και το πήρα με τα δικά μου χρήματα. Είναι το Instant Reset Overnight Recovery Gel Cream, επηρεασμένη από το TikTok. Και πραγματικά δεν ξέρω πόσο addicted είμαι με το TikTok. Όλα τα πράγματα που βλέπω θέλω να δοκιμάζω και αυτό δεν είναι καλό, γιατί πολλά από αυτά δεν αξίζουν. Όπως και το Sol de Janeiro, το οποίο είναι okay, μια πολύ ωραία κρέμα, έχει ένα πολύ ωραίο άρωμα, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο γίνεται αυτό το hype. Μπορείς να βρεις παρόμοιες κρέμες και dupes με αυτό το άρωμα. Οπότε είναι άσχημο να είσαι λίγο εξαρτημένη από το TikTok και να δοκιμάζεις ό,τι trend βρίσκεις. Αυτές ήταν οι νέες μου αγορές και νομίζω ήρθε η ώρα που θα κάνω ένα μπάνιο, να βγάλω και το μακιγιάζ μου και να ξεκουραστώ λίγο. Μου αρέσει πολύ να γεμίζω την πανιέρα και να χρησιμοποιώ bath bombs. Θα χρησιμοποιήσω μία bath bomb που μυρίζει πάρα πολύ ωραία και πάω να συμμαζέψω λίγο τα πράγματα και να κάνω το μπάνιο μου. Θα πάρω αυτή την bath bomb από Lush και είναι αρκετά μεγάλη. Νομίζω θα βγάλει ωραίο χρώμα. Επίσης έχω και αυτές από τα The Body Shop, οι οποίες όμως είναι μικρές και νομίζω ότι δεν θα έχουν καλό αποτέλεσμα στην πανιέρα μου. Ας στηρίξουμε και ας ελπίσουμε για το καλύτερο. Wow, είναι τέλειο! Είναι πάρα πολύ χαριτωμένο το χρώμα που βγάζει. Θα το κάνει όλο ροζ. Παιδιά, μυρίζει απίστευτα. Και σκεφτείτε ότι ακόμα συνεχίζει, έχει πάρα πολύ μέσα. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και εδώ το μπάνιο δεν έχετε ιδέα πόσο. Και αυτό μου σημαίνει κάθε φορά που κάνω μπάνιο. Ο λόγος είναι ότι πριν γεμίσω την πανιέρα το σκέφτομαι για το νερό που θα βάλουμε στην πανιέρα, ότι είναι μεγάλη ποσότητα και ότι δεν χρειάζεται να επιβαρύνω το πλανήτη. Πρώτον και δεύτερον, με το που μπαίνω στη πανιέρα μετά από λίγο, ξεκινάω και βαριέμαι και δεν έχω τι να κάνω. Η αλήθεια είναι ότι πάλι θα χρειαστεί να κάνω κανονικά μπάνιο, γιατί νιώθω βρώμικη έχοντας μόνο το μόνο τη bath bomb, οπότε ποιο το νόημα. Το πρώτο βήμα είναι να βάλουμε μία μάσκα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η μάσκα, είναι λίγο τρομακτική, αλλά είναι πολύ αναζωογονητική. Είναι από την εταιρεία Patchology. Και το επόμενο βήμα είναι να πάρω το λάπτοπ μου και να δω βιντεάκια στο YouTube για όλο το υπόλοιπο βράδυ. Και αυτά για το σημερινό ημερήσιο vlog. Ελπίζω να το απολαύσατε. Μην ξεχάσετε να μου αφήσετε κάτω στα σχόλια τη σκέψη σας. Τα λέμε στο επόμενο. Σας ευχαριστώ πολύ και να προσέχετε.